אני התחפשתי למיני ישראל. מיני ישראל, ישראל השלמה, פחות או יותר. Εσχάτως, βλέπουμε να εξελίσσονται φαινόμενα δημιουργίας κλειστών περιοχών, γκέτο, από υπηκόους του Ισραήλ, με δημιουργία σιωνιστικών σχολείων και συναγωγών, με σαρωτικές εξαγορές σημαντικών οικονομικών μονάδων και μεγάλων εκτάσεων γης. Είναι ευθύνη της κυβέρνησης να διασφαλίσει ότι η Κύπρος θα συνεχίσει να ανήκει και να ελέγχεται από τους Κυπρίους τοδιειναικές και δυστυχώς όχι μόνο δεν βλέπουμε να το κάνει, αλλά η κυβέρνηση κλείνει τα μάτια σε αυτό το φαινόμενο.